Κύριε Μπαρμπαρούση, από τη θέση σας παρακαλώ. Εντάξει, ελάτε. Θέλησα να ανέβω σε αυτό εδώ το βήμα για να σας έχω όλους απέναντι. Και θα ξεκινήσω από εδώ, Ζερβά, με τους θεματοφύλακες δημοκρατίας. Ωραίοι δημοκράτες είστε κι εσείς. Ωραίοι δημοκράτες. Ας βλέπει ο ελληνικός λαός ποιοι είναι σήμερα οι θεματοφύλακες δημοκρατίας στην Ελλάδα. Πλην μερικών εξαιρέσεων που τους γνωρίζουμε και δεν χρειάζεται να τους κατονομάσουμε, οι υπόλοιποι φάνηκε πώς αντιλαμβάνεστε τη δημοκρατία, κύριοι. Είχατε την ευκαιρία σας να αποδείξετε ότι αυτά που λέτε τα πιστεύετε κιόλας, και ότι θέλετε να κυβερνήσετε, όμως εσείς προτιμήσατε να παραμείνετε λίγοι και ρεζιλεμένοι στα μάτια του ελληνικού λαού. Σε εσάς εδώ στην κεντροαριστερά δεν θα αναφερθώ καθόλου, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχετε. Εσείς κοντεύετε να γίνετε εθνικός δρυμός. Ελιές, ποτάμια, λίμνες, η χλωρίδα και η πανίδα. Πλέον είστε μια κακή ανάμνηση όμως για τον ελληνικό λαό και αυτό είναι καλό. Και τέλος, πάμε εδώ στο μικρό κόμμα της κεντροδεξιάς, όπως είπε και η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη. Ο κύριος Βορίδης δεν είναι εδώ? Θέλω να τον ερωτήσω, με τις φαϊνές του ιδέες, ξέρει που τον έμπλεξε τον κύριο Σαμαρά? Πώς θα το καλύψετε αυτό τώρα, κύριε? Πώς θα το μαζέψετε? Γιατί δεν μαζεύετε. Δεν μαζεύετε. Εσείς, κύριε Υπουργέ της Δικαιοσύνης, κύριε περίεργε Υπουργέ της Δικαιοσύνης, όπως είπατε γιατί ήσασταν περίεργος και παίρνατε τηλέφωνο, τι την βάλατε να κάνει την πατριώτησά σας? Την κυρία Γκουτζαμάνη, την εισαγγελέα του Αρείου Πάγου. Πού την μπλέξατε? Να την πάρετε τηλέφωνο τώρα τη Θεούσα, όπως είπε και ο κύριος Βαλτάκος, και να της πείτε να πάει σε κάνα μοναστήρι να γίνει καλόγρια, μπας και γλιτώσει το κολέγιο. Αλλά προπάντων, μπας και γλιτώσει την ψυχή της για τις αθώες οικογένειες που έχει ταλαιπωρήσει. Κύριοι, το ότι έχουμε χειραγώγηση της δικαιοσύνης, κατάλυση του πολιτεύματος, του συντάγματος και της λαϊκής κυριαρχίας δεν χωράει καμία αμφιβολία. Το γνωρίζουν και οι πέτρες. Βέβαια, εμείς δεν πιστεύουμε ότι για τα παραπάνω αδικήματα είστε υπεύθυνοι όλοι σας. Όχι. Εμείς δεν πιστεύουμε στη συλλογική ευθύνη. Αυτά συμβαίνουν μόνο στα ολοκληρωτικά καθεστώτα σαν του Σαμαρά. Και βάλτε το καλά στο μυαλό σας και να κλείσω. Αν ο ελληνικός λαός επιλέξει ότι θέλει να τον κυβερνήσουν οι κομμουνιστές, θα τον κυβερνήσουν οι κομμουνιστές, γιατί ο ελληνικός λαός το επιλέγει. Αν ο ελληνικός λαός επιλέξει ότι θέλει να τον κυβερνήσουμε εμείς, οι κακοί, οι φασίστες όπως μας αποκαλείτε, θα τον κυβερνήσουμε εμείς. Όπως τόσα χρόνια ψήφιζε εσάς και τον κυβερνούσατε εσείς. Γιατί αυτό είναι η δημοκρατία, κύριοι. 18 και σήμερα και 25 για την επόμενη Κυριακή, κοντή γιορτή, για να δούμε επιτέλους ποιος είναι ο κλέφτης, ποιος ο νοικοκύρες και πόσα πίδια πιάνει ο Σάκος. Όσο για την άρση της ασυλίας μου, ποσός με ενδιαφέρει τι θα ψηφίσετε. Εγώ τη συνείδησή μου την έχω καθαρή.